Γνωρίζεις ότι μπορεί να έχεις χρόνια φλεγμονή χωρίς να το ξέρεις. Υπάρχει ένας δείκτης που, αν το κρατάς σε ισορροπία, μπορείς να προλάβεις σοβαρά προβλήματα υγείας. Οι φλεγμονές είναι ζωτική σημασία για τον οργανισμό μας. Είναι η άμυνα που μας προστατεύει, όμως όταν γίνονται χρόνιες, μετατρέπονται σε σιωπηλό εχθρό. Η αναλογία ω6 προς ω3 είναι το κλειδί. Τα ω6 προκαλούν τις φλεγμονές, για παράδειγμα, αν κοπείς, αυτά ενεργοποιούν τη διαδικασία για να σταματήσει η αιμορραγία. Τα ω3 από την άλλη είναι αυτά που σβήνουν τη φλεγμονή και αποκαθιστούν την ισορροπία. Το πρόβλημα σήμερα η διατροφή μας είναι γεμάτη με ω6 και φτωχή σε ω3. Η επιστήμη λέει ότι η ιδανική αναλογία πρέπει να είναι 3 προς 1 ή και χαμηλότερη. Όμως, ύστερα από πάνω από 1 εκατομμύριο τεστ, το 97% του παγκόσμιου πληθυσμού βρέθηκε σε σοβαρή ανισορροπία. Το δικό μου τεστ έδειξε 60,2 προς 1, μια τιμή καταστροφική για την υγεία μου. Τα καλά νέα, μέσα σε μόλις 4 μήνες κατάφερα να μειώσω αυτή την αναλογία στο 7 προς 1 και σήμερα βρίσκομαι σε απόλυτη ισορροπία. Αν θέλεις να δεις που βρίσκεσαι εσύ και να πάρεις τον έλεγχο της υγείας σου, δες το σύνδεσμο που υπάρχει στο προφίλ μου ή στην περιγραφή του βίντεο.